Αρκούδι, Τράβα, πάρε με και πέρα. Βάλε και το δικό σου, ρε. Είσαι αρχηγός. Ηλία, δεν έχω λεφτά να πάρω άλλο. Εδώ, ανεβείτε πάνω στο κάπου να κάνετε. Ηλία. Δεν είναι τίποτα. Τίποτα δεν θα πάρει. Δεν θα το ανεβάσει, απλώς θα το δοκιμάσει. Αλλά δεν έχει τόσο μεγάλη γωνία προσέγγισης. Κοίταξε από τη μέσα, Εδώ φωτογραφία πίσω στο τρογό φωτογραφία. Μη μου... Αυτό θέλω να δούμε. Αυτό. Ρε! Δηλαδή για να ανέβεις ρε φίλε πώς ανεβαίνεις του πάνω. Έλα να μπεις μέσα, να κατεβάσεις τα αμάξι σου, να δεις πώς ανεβαίνεις το αμάξι σου τόσο ψηλό. Όχι, κατέβασο τώρα, γεια στο αμαξάκι μου ίσου. Όχι, εντάξει, ξέρει. Ξέρει. Όχι, δεν το συζητάμε. Σου είπα, είναι ότι... Δεν παίζει το μαλλικάρι, δεν παίζει. Χωρίς να το βάλει μπροστά, ρε. Ξέρεις, η κλίση φαίνεται από εδώ, Η κλίση φαίνεται από τα πλάγια πάντα. Όσο πιο μαλακό είναι τόσο διαβάζει και πλάθει πάνω σε έδαφος. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα. Τι πράγμα είναι αυτό. Αναρρίχηση. Φωτογραφία θέλεις τώρα. Εδώ από κάτω θα πάει, ρε. Φτάνεις εκεί κάτω, πας. Εγώ λέω να πάω και σε μεγαλύτερες κλίσεις άμα είμαστε δεμένοι με τον εργάτη πίσω σε δέντρο και κατεβαίνουμε σιγά σιγά. Θέλω να κόψω αυτό το τέτοιο, να κόψω την κρεματεία εκεί πέρα απέναντι. Πιστεύω είναι γάμισέτα, κορυφαίο. Θα δούμε. Έχει ζύγιασμα εκεί σαν το ασφάλτινο που είχαμε δει, το βλέπεις? Ναι. Εκεί κάτω το παίρνει. Περνάς από το δέντρο.